Greek by Radio, a course for English-speaking listeners. Γεια σας, αγαπητοί ακροατέ. Very early in the course of our lessons, I introduced myself to you. I said then, είμαι ο Νίκος Πετρίδης. Allow me to reintroduce myself using different words this time. I shall say, my name is Nikos Petridis. Listen. Το όνομά μου είναι Νίκος Πετρίδης. Again. Το όνομά μου είναι Νίκος Πετρίδης. Now, listeners, you introduce yourselves. You will say, το όνομά μου είναι... Ευχαριστώ. Ο Ανδρέας, η Έλλη και εγώ, Ανδρέας, Έλλη and I, εγώ, εγώ, will tell you our names and you listeners speaking to me will repeat what my, his or her name is. Ο Ανδρέας. Το όνομά μου είναι Ανδρέας. I hope you have said, το όνομα του είναι Ανδρέας. Η Έλλη. Το όνομά μου είναι Έλλη. Ναι, το όνομα της είναι Έλλη. My turn now. Το όνομα μου είναι Νίκος. Ευχαριστώ. Η Έλλη και ο Ανδρέας είναι εδώ στο στούντιο. Είμαι και εγώ εδώ. We are in the studio. Είμαστε στο στούντιο. Listen again. Είμαστε στο στούντιο. Η Έλλη, ο Ανδρέας και εγώ είμαστε στο στούντιο. Ellie, Andreas and I are in the studio. Πού είμαστε, Ellie? Είμαστε στο στούντιο. Ανδρέα? Είμαστε στο στούντιο. You, αγαπητοί ακροατέ, are at home. Είστε στο σπίτι. You are at home. Again? Είστε στο σπίτι. Είστε. You are. Δεν είστε στο στούντιο. Είστε στο σπίτι. Πού είστε, Έλλη και Ανδρέα? Είμαστε στο στούντιο. Είστε στο σπίτι? Όχι, δεν είμαστε στο σπίτι. Είμαστε στο στούντιο. Now, listeners, please answer my questions. Πού είστε τώρα? Where are you now? Ναι, είστε στο σπίτι. Your answer, of course, should have been είμαστε στο σπίτι. Πού είναι ο Ανδρέας και η Έλλη? Ο Ανδρέας και η Έλλη είναι στο στούντιο. You know now, listeners, all persons of the verb to be, singular and plural. Please repeat. Είμαι, είσαι, είναι. Είμαστε, είστε, είναι. Let's turn again to the pronouns. You know the singular forms μου, σου, του, της. Τα χέρια μου. Τα χέρια σου. Τα χέρια του. Τα χέρια της. Now the plural forms. Andreas and Ellie hold up their hands. They are going to say, these are our hands. Listen. Αυτά είναι τα χέρια μας. Again. Αυτά είναι τα χέρια μας. Here are a few more sentences. Αυτά είναι τα γραφεία μας. Αυτό είναι το δωμάτιό μας.
Να το τηλέφωνο μας. Είμαστε στο δωμάτιό μας. Τα βιβλία μας είναι στα γραφεία μας. Ellie points to their cars, hers and Andreas, which are parked outside, and says, Να τα αυτοκίνητά μας. Ναι, να το αυτοκίνητό μου και το αυτοκίνητό σου. Τα αυτοκίνητά μας είναι εκεί. Repeat, please. Το αυτοκίνητο. Τα αυτοκίνητα. Ευχαριστώ. The second person plural, your, is σας. Andreas and Ellie are still looking at their cars, and I say to them, yes, those are your cars. Ναι, εκείνα είναι τα αυτοκίνητά σας. Listen to a few more sentences. Τα ονόματά μας είναι στα βιβλία μας. Τα ονόματά σας είναι στα βιβλία σας. Τα ρολόγια μας είναι στα χέρια μας. Τα ρολόγια σας είναι στα χέρια σας. Να τα χέρια μας και τα πόδια μας. Να τα χέρια σας και τα πόδια σας. Δεν είμαστε στο σπίτι μας. Όχι, δεν είστε στο σπίτι σας.